να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα που έσπευσαν κάποιοι να παρεξηγήσουν. Την προηγούμενη φορά είπαμε για τον πρόεδρο Μπούς. Καταρχάς τι είπαμε? Ότι η θέση της Ένωσης Κεντρών είναι να συσφίξουμε τις σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η εξωτερική μας πολιτική να είναι στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό τονίσαμε, ότι είναι σταθερός ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός της Ελλάδος. Αυτή είναι η θέση του κόμματος της Ένωσης Κεντρών. Αλλά ότι παραλλήλως θέλουμε τη σύσφιξη των σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και τη σύσφιξη αυτή τη θέλουμε για να επιληθούν κάποιες διαφορές που έχουμε, κάποια προβλήματα εθνικά που έχουμε στην γειτονιά μας. Έσπευσαν κάποιοι να παρεξηγήσουν ότι αυτό σημαίνει ότι η Ένωση Κεντρών είναι δυνατόν να είναι υπέρ των Αμερικανών. Όχι, δεν είναι η Ένωση Κεντρών υπέρ των Αμερικανών. Η Ένωση Κεντρών είναι υπέρ της Ελλάδας και μόνο. Απλά επειδή η γεωγραφική θέση της Ελλάδος είναι ευαίσθητη και επειδή γύρωθεν έχουμε ανοιγμένες πληγές και ιστορίες με Αλβανούς, με Σκοπιανούς, με Τούρκους, με Βουλγάρους, με όλους έχουμε μικροπροβλήματα, τα οποία από καιρούς καιρών ερεθίζονται και γίνονται εφιάλτης. Θεωρούμε ότι καλό είναι να έχουμε καλές σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι μόνο η ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών, δεν είναι μόνο ο πρόεδρος, που κατά καιρούς πράγματι οι πρόεδροι έχουν λάβει ανθελληνικές θέσεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι πολλοί γερουσιαστές που αγαπάνε πολύ την Ελλάδα. Είναι ο λαός της Αμερικής που επίσης λατρεύει την Ελλάδα και τον ελληνικό πολιτισμό και το ελληνικό πνεύμα. Γνωρίζω γερουσιαστές Αμερικανούς με τους οποίους διατηρώ και φιλία και αλληλογραφία, οι οποίοι λατρεύουν τη χώρα μας και εργάζονται σταθερά για την λύση των εθνικών μας θεμάτων με φιλελληνικές θέσεις. Επομένως, όταν λέω σύσφιξη σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν υπονοώ δουλοπρέπεια προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, υπονοώ όμως μια προσπάθεια να περάσουμε από το να είμαστε διπλωματικά τελευταίοι, να έχουμε κάποιες πρωτοβουλίες κινήσεων, να έχουμε τη ενεργότερη στήριξη της ομογένειας, να έχουμε στενότερες σχέσεις με τον Αμερικανό πρόεδρο, με τα επιτελεία του. Αυτό υπονοώ. Επομένως πιστεύω ότι αυτό ωφελεί την Ελλάδα, και αριστερός πρωθυπουργός να ανελάμβανε στην Ελλάδα θα ήταν τρέλα εκ προημίου να θεωρήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες εχθρό του. Θα ήταν τρέλα. Αυτή είναι η άποψή μου. Ούτε είπα ή ζήτησα να χαλάσουμε τις σχέσεις μας με τη Ρωσία. Ούτε, αντίθετα είμαι ένθερμος υποστηρικτής της περαιτέρω ανάπτυξης σχέσεων με τη Ρωσία. Αλλά επειδή υπάρχει ένας πρωταγωνιστικός ρόλος των Ηνωμένων Πολιτειών, ως ότου η Ευρωπαϊκή Ένωση γίνει ένα συμπαγές στο οποίο μπορούμε να βασιστούμε, η βελτίωση των σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι κάτι πολύ χρήσιμο. Πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτό και επιμένω επ' αυτού. Ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή χρειάζεται κυβέρνηση που θα έχει στενή επικοινωνία και άριστες σχέσεις με την ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών. Διαφορετικά θα έχουμε προβλήματα στην τροπή των εθνικών μας ζητημάτων. Αυτή είναι η θέση μου. Και όσοι σπεύσατε να πείτε μα πώς είναι δυνατόν ο κύριος Λεβέντης να έχει φιλοαμερικανικές θέσεις, σας απαντώ, είναι το συμφέρον του τόπου που επιβάλλει η πολιτική στην Ελλάδα να είμαστε σοβαροί και λογικοί. Είναι το συμφέρον της χώρας. Και όσοι κραυγάζουν κατά των Αμερικανών μπορεί να είναι χρήσιμοι
και δημοκόπηση στο εσωτερικό της χώρας, για τη λύση όμως των προβλημάτων της χώρας είναι τελείως άχρηστη έως και καταστροφική. Θέλω λοιπόν, όταν ακούτε μία εκπομπή με τα λεγόμενα του Λεβέντη, να τα παρακολουθείτε όπως τα λέω και όχι όπως θέλετε να τα ακούσετε. Μην είστε μυθοπλάστες των λέξεών μου. Να ακούτε ακριβώς τι λέω. Έτσι. Και όχι να θέλετε να ακούτε αυτό που περιμένετε. Εγώ ποτέ στη ζωή μου δεν είπα αυτό που περίμενα να ακούσουν οι ακροατές μου ή οι τηλεθεατές μου ή οι φίλοι μου ή αυτοί με τους οποίους, οι διπλανοί μου σε μια κοινωνική σύναξη. Εγώ πάντα έλεγα αυτά που πίστευα ότι είναι χρήσιμα για τον τόπο. Και η παράταξη του Κέντρου πρέπει να επιστρέψει στη Βουλή, γιατί το βασικό της χαρακτηριστικό αυτό ήταν η σύνεση, η λογική και η χρησιμότητα για τη χώρα. Δέστε τα υπόλοιπα κόμματα για να με επαληθεύσετε. Κραυγάζουν. Έξω οι Αμερικανοί. Για όλα φταίει ο Μπούς. Για όλα φταίνουν οι Αμερικανοί. Και τι επιτύχαμε ως τώρα? Λέμε και βλέπουμε ότι η Αμερική τάσεται υπέρ των Σκοπίων στην ονομασία. Τάσεται υπέρ των Σκοπίων. Αν είχαμε μια άλλη κυβέρνηση πιο έξυπνη, πιο σοβαρή, πιο διπλωματική, δεν θα είχαμε καλύτερο αποτέλεσμα στο όνομα των Σκοπίων? Άρα όσοι κραυγάζουν δεν βοηθάνε τη χώρα. Μπορεί να παίρνουμε καμία ψήφο ανοήτων ή επιπολέων συμπολιτών μας.